Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι η Σουζάννα, βρίσκομαι στο αυτοκίνητο και πάω στη γυναικολόγο. Και αν αναρωτιέστε γιατί σας παίρνω μαζί μου και στο ραντεβού στη γυναικολόγο, η απάντηση είναι απλή. Υπάρχει μια beauty routine την οποία δεν έχουμε αναλύσει καθόλου σε αυτό το κανάλι. Και μπορεί να έχουμε μιλήσει για night routine, για morning routine, για περιποίηση της επιδερμίδας, για περιποίηση του σώματος, των μαλλιών, τα πάντα. Αλλά δεν έχουμε μιλήσει για την περιποίηση και τη φροντίδα της ευαίσθητης περιοχής, το οποίο είναι και ίσως το πιο σημαντικό beauty routine που πρέπει να έχουμε και πραγματικά δεν ξέρουμε αρκετά πράγματα. Τουλάχιστον εγώ έχω κάποιες πολύ σημαντικές απορίες, αλλά όπως σας κατάλαβα και το καλοκαίρι έχετε και εσείς πολλές απορίες, γιατί υπήρχαν πολλές από εσάς που μου στείλατε πάρα πολλά μηνύματα σχετικά με την περίοδο, σχετικά με τη φροντίδα της ευαίσθητης περιοχής, για μικητιάσεις, για ουρολιμώξεις, για όλα αυτά τέλος πάντων που μας συμβαίνουν ειδικά μετά το καλοκαίρι και μας ταλαιπωρούν ιδιαιτέρως. Αλλά επειδή δεν είμαι ειδικός να μιλήσω για όλα αυτά, μπορώ να σας πω 5 πράγματα, αυτά που κάνω εγώ και πώς περιποιούμε εγώ τον εαυτό μου, αλλά ειδικός θα μας τα πει καλύτερα. Γι' αυτό λοιπόν πάω στη γυναικολόγο Μαρίλια Νικολαίδου, που θα μας πει τα πάντα με κάθε λεπτομέρεια, με τα πιο απλά tips, πώς θα φροντίζουμε την ευαίσθητη περιοχή, τι χρειάζεται να κάνουμε πριν, τι χρειάζεται να κάνουμε μετά. Τα βασικά πράγματα που πρέπει να ξέρει κάθε κορίτσι, από το πιο μικρό μέχρι το πιο μεγάλο κορίτσι. Οπότε λοιπόν αγόρια, συγγνώμη, αυτό το βίντεο δεν θα απευθύνεται σε εσάς, αν και γιατί όχι. Κάποιο κορίτσι θα έχετε, κάποια αδερφή θα έχετε. Ό,τι πούμε σήμερα θα είναι σίγουρα πάρα πολύ χρήσιμο για όλους. Για να μην καθυστερήσω στο ραντεβού μου, σας αφήνω, πάμε και θα τα πούμε από το ιατρείο της γυναικολόγου. Γεια σου Μαρίλια. Γεια σου Ζάνα μου, καλώς ήρθες. Καλώς σε βρήκα. Είμαι εδώ γιατί είναι Σεπτέμβρης. Και εγώ το Σεπτέμβρη έρχομαι πάντα για το test pap μου. Είναι η στάνταρ φορά του χρόνου που θα έρθω στη γυναικολόγο. Και θέλω να μου βοηθήσει σε πάρα πολλά πράγματα. Αρχικά, επειδή ξεκίνησα με το test pap και πολλά κορίτσια δεν ξέρουν ή το αμελούν ή θέλω να μου πεις πόσες φορές το χρόνο πρέπει να γίνεται το test pap. Το test pap σε normal συνθήκες γίνεται μία φορά το χρόνο. Ωστόσο υπάρχουν κάποιες καταστάσεις, τις οποίες δεν είναι τώρα τις παρούσες να σας αναλύσω, δεν σε αφορούν ούτως ή άλλως, στις οποίες μπορεί να χρειαστεί μια γυναίκα να κάνει και 3 και 4 φορές το χρόνο, ανάλογα με τις οδηγίες του γιατρού της. Το στάνταρ όμως είναι μία φορά το χρόνο. Το στάνταρ είναι μία φορά το χρόνο. Εντάξει, και είναι καλό να το κάνεις μετά το καλοκαίρι. Καλά είναι, γιατί μετά το καλοκαίρι εμπλέκονται και διάφορες άλλες καταστάσεις. Και το θυμάσαι και πάντα. Μετά το καλοκαίρι θα πάω για test pap. Εγώ κάπως έτσι το έχω στο μυαλό μου. Θέλω να μου πεις επίσης τι δείχνει το test pap, δηλαδή από τι μπορεί να σε προφυλάξει ένα test pap. Το test pap καταρχήν είναι μια πολύ απλή εξέταση, δεν είναι καθόλου επώδυνη, μια πολύ μικρή ενόχληση έχεις. Πρόκειται για μια διαδικασία κατά την οποία παίρνουμε κολπικό και τραχυλικό υγρό, έκρημα πιο σωστά, το βάζουμε σε ένα πλακάκι ή αν μιλήσουμε για το πιο σύγχρονο test pap των ημερών μας, το βάζουμε σε ένα ειδικό υγρό, αυτό είναι το test pap υγρής κυταρολογίας. Στη συνέχεια αυτά τα κύτταρα τα βλέπει ένας κυταρολόγος στο μικροσκόπιο και με τον τρόπο αυτό κάνει διάφορες διαγνώσεις. Το test pap λοιπόν είναι μια εξέταση η οποία είναι πάρα πολύ σημαντική και ιδιαίτερη για την υγεία της γυναίκας. Μας προφυλάσσει και μας προειδοποιεί για καταστάσεις όπως για παράδειγμα οι τραχυλικές δυσπλασίες. Μια κατάσταση την οποία μπορεί να αναπτύξει μια γυναίκα όταν έχει κολλήσει τον ιό των κονδυλωμάτων, τον HPV. Η μεγάλη χρησιμότητα και ωφέλεια του τεστ είναι ότι μπορεί να το βρει αυτό σε πολύ πρώιμα στάδια, οπότε να αποφύγουμε μια εξέλιξη επεμβαίνοντας σε στάδια light. Οπότε το ένα κομμάτι του τεστ είναι αυτό. Έμεσα βέβαια στο τεστ, παρεπιπτόντως όπως θα λέγαμε, μπορεί να φανούν και κάποιες κολπίτιδες ή τραχυλίτιδες. Αλλά αυτό είναι έμεσο. Δεν είναι δηλαδή ειδικό το τεστ Παπα-Νικολάου για τις κολπίτιδες. Συνήθως οι γυναίκες αντιλαμβάνονται τις κολπίτιδες χωρίς τεστ Παπα-Νικολάου. Αυτό ακριβώς θέλω να ρωτήσω. Κολπίτιδες, μικητιάσεις, ουρολιμώξεις, πράγματα τα οποία είναι λίγο πιο καθημερινά και δεν έχουν και τόση βαρύτητα για την υγεία. Πώς μπορείς να τα καταλάβεις? Υπάρχουν κάποιες ενοχλήσεις, υπάρχουν κάποια συμπτώματα και τι μπορείς να κάνεις, παιδάκι μου, για να πεις ότι πριν φτάσω στο να πάρω αντιβίωση ή οτιδήποτε κάποια τέλος πάντων θεραπεία, τι μπορείς να κάνεις για να προλάβεις τέτοια πράγματα, μιας και είναι μετά το καλοκαίρι
Ναι, είναι πολύ συχνά. Που μετά το αυτά. καλοκαίρι ταλαιπωρούμαστε αρκετά εμείς οι γυναίκες με αυτά. Τα οποία δεν είναι και πολύ σοβαρά, έτσι. Όχι, κοίταξε να δεις. Οι γυναίκες πολλές φορές, όπως είπαμε και προηγουμένως, τις αντιλαμβάνονται μόνες τους τις κολπίτιδες, γιατί υπάρχουν κάποια συμπτώματα. Τα πιο συνηθισμένα συμπτώματα είναι τα δύσοσμα κολπικά υγρά, δηλαδή οι εκκρίσεις μας έχουν μια μυρωδιά η οποία δεν είναι η συνηθισμένη, να το πω έτσι. Μπορεί οι εκκρίσεις επίσης να έχουν μια διαφορετική χρειά, είναι διαφορετικό χρώμα, να είναι είτε δηλαδή πολύ κίτρινες, είτε ακόμα και στο πράσινο, ανάλογα με τα μικρόβια τα οποία μπορεί να έχουν δημιουργήσει τη φλεγμονή. Πόνος στην επαφή και εξωτερικά μπορεί να έχουν εκνισμό και ερυθρότητα. Αυτά είναι τα πιο συχνά συμπτώματα της κολπίτιδας. Όσον αφορά τις ουρολιμώξεις, οι οποίες στην πραγματικότητα είναι μια κυστίτιδα, όπως λέγεται πιο σωστά επιστημονικά, η ουρολίμωξη λοιπόν. Οι οποίες επίσης συμβαίνουν είναι και αυτές πάρα πολύ συχνές και πολλές φορές συνδυάζονται και με τις κολπίτιδες. Είναι μια λίμωξη, μια φλεγμονή, συνήθως της ουροδόχου κίστης και της ουρήθρας, οι οποίες εκδηλώνονται είτε με πόνο στην ούρηση, είτε με συχνοουρία και σε μερικές περιπτώσεις ακόμα και αιματουρία. Δηλαδή ουρεί η γυναίκα και βγαίνει μαζί αίμα. Όπως καταλαβαίνεις, αυτά τα συμπτώματα, ειδικά το τελευταίο, πανικοβάλλουν πάρα πολύ τις γυναίκες. Παρόλα αυτά δεν είναι δραματικά. Κάτι σημαντικό, ναι. Και πέρα από το ότι όταν τα έχουμε, καλό είναι να μιλάμε με τον γιατρό μας. Πριν από αυτό υπάρχουν και κάποια πράγματα που μπορεί κάθε γυναίκα από εμάς να κάνει πάρα πολύ εύκολα, ώστε να προφυλάσει λίγο τον εαυτό της από αυτού του είδους τις καταστάσεις. Αν δηλαδή ξέρεις ότι έχεις τάση προς μικητιάσεις, έχεις τάση προς ουρολιμώξεις. Πιστεύω κιόλας ότι πολλές γυναίκες οι οποίες έχουν πάθει μία φορά ουρολίμωξη ή μία φορά μικητίαση, έτσι όπως ξέρω εγώ από τον κύκλο μου και από τις φίλες μου, συνήθως το παθαίνουν συνεχόμενα. Μπορεί να είναι πιο συχνό σε κάποιες γυναίκες, ωστόσο υπάρχουν και κάποιοι παράγοντες που είναι σαφώς προδιαθεσικοί. Παράδειγμα, η λήψη αντιβιωτικών, για τις κολπίτιδες μιλάω. Εκεί είναι πάρα πολύ συνηθισμένο. Όταν παίρνουμε αντιβιωτικά για οποιονδήποτε λόγο, να κάνουμε αυτό που λέμε κολπίτιδα από μύκητες. Για να μην φτάσουμε μέχρι εκεί, υπάρχει κάποια ρουτίνα που πρέπει να ακολουθήσουμε? Εγώ έλεγα πριν έρθω εδώ στο αυτοκίνητο, έλεγα ότι έχουμε την πρωινή μας ρουτίνα, τη βραδινή μας ρουτίνα, όλα τα ντεμακιγιάζ μας, όλα αυτά που κάνουμε. Ξέρω πολύ καλά πλέον, στα 27 μου, ότι υπάρχει και ρουτίνα και στην υγιεινή της ευαίσθητης περιοχής. Απλά ήθελα να έρθω να μου τα πεις εσύ, για να μου πεις και πόσες πολλές. Έμαθα σε ένα ταξίδι πρόσφατα που είχα πάει με την Intermed, ότι υπάρχουν πάρα πολύ μεγάλη γκάμα προϊόντων. Ακριβώς. Το οποίο δεν το ήξερα καθόλου ότι υπάρχει τόσο μεγάλη γκάμα. Ήξερα ότι υπάρχουν εξειδικευμένα προϊόντα. Μου είχε πει ο γιατρός μου ότι θα χρησιμοποιώ αυτό, αυτό και αυτό, αλλά δεν ήξερα ότι υπάρχει τόσο μεγάλη γκάμα και πολλά κορίτσια μάλιστα και σε μεγαλύτερη ηλικία από εμένα δεν ήξεραν ότι πρέπει να γίνεται αυτό. Πρέπει να φροντίζεις με διαφορετικό τρόπο την ευαίσθητη περιοχή από το υπόλοιπο. Ακριβώς όπως το λες. Και σε μένα πολλές φορές έρχονται νέες κοπέλες και πάντα τις ρωτάω στη δική μου ρουτίνα αυτή τη φορά, τι χρησιμοποιούν για την ευαίσθητη περιοχή. Δυστυχώς πάρα πολύ μεγάλος αριθμός γυναικών μου απαντούν νερό ή μου απαντούν το αφρόλουτρο που χρησιμοποιούμε. Το οποίο αυτό είναι πολύ λάθος. Είναι πάρα πολύ λάθος. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε λοιπόν από την αρχή. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, όπως πολύ ωραία είπες, να έχουμε μια ρουτίνα και για τον καθαρισμό των γεννητικών μας οργάνων. Αυτή η συνήθεια, αν μπορώ να το πω έτσι, μπορεί να ξεκινήσει ήδη από την παιδική ηλικία. Και μάλιστα η Intermed έχει ειδικά σχεδιασμένο προϊόν για τα κοριτσάκια πριν από την ηλικία των 10. Αλήθεια. Βεβαίως. Και το ξέρω αυτό γιατί το συγκεκριμένο προϊόν το είχα δώσει στην κόρη μου, της το είχα αγοράσει από όταν ήταν πολύ μικρή. Και για ποιο λόγο? Προκειμένου να βάλουμε το κοριτσάκι στην φιλοσοφία. Δηλαδή, όπως βάζουμε τα παιδιά στη φιλοσοφία να πλένουν τα δόντια τους, για παράδειγμα, είναι και αυτό ένα κομμάτι λοιπόν. Γιατί αν το μάθεις από μικρός, για εσένα αυτό είναι normal. Δεν είναι κάτι διαφορετικό. Καλό είναι εμείς οι μαμάδες που έχουμε κοριτσάκια, από μια ηλικία και μετά, να τα καθοδηγούμε προς τα εκεί. Και να μην έχουμε την ευαίσθητη περιοχή ως άβατο ή ως κάτι που δεν ασχολούμαστε πολύ. Γιατί τελικά μπροστά μας θα το βρούμε οι μαμάδες και τα παιδιά μας. Ξεκινώντας λοιπόν από την παιδική ηλικία με τα ειδικά προϊόντα που έχει η Intermed, είναι ένας πολύ καλός τρόπος να μπει το κοριτσάκι σιγά σιγά σε μια καθημερινή
ρουτίνα και να μάθει πώς να περιποιείται την ευαίσθητη περιοχή. Τώρα για τα λίγο μεγαλύτερα κοριτσάκια. Άρα δεν υπάρχει κάποιος φραγμός ηλικιακός, ας πούμε. Δεν είναι... Όχι, εφόσον το προϊόν είναι κατασκευασμένο και σχεδιασμένο ειδικά για τη συγκεκριμένη ηλικία, δεν έχουμε κανένα απολύτως πρόβλημα. Μάλιστα. Στη συνέχεια για τα λίγο μεγαλύτερα κοριτσάκια, ως τα πολύ μεγάλα. Ακόμα και αν δεν έχουμε λοιπόν μπει σε μια τέτοια ρουτίνα, γιατί και στη δικιά μου γενιά πολύ περισσότερο δεν ήταν πολύ συνηθισμένο και δεν υπήρχαν και τα προϊόντα αυτά όταν ήμουν κοριτσάκι, μπορούμε όμως να πούμε τώρα. Δηλαδή, μιλάμε με τον γιατρό μας και τον ρωτούμε ποιες είναι οι ανάγκες μου και ποιο είναι το κατάλληλο για εμένα προϊόν. Η Intermed και η σειρά Eva έχει μια πάρα πολύ μεγάλη, ένα πολύ μεγάλο αριθμό προϊόντων που σίγουρα καλύπτουν όλες τις ηλικιακές ομάδες και όλες τις ανάγκες. Υπάρχουν πάρα πολλά προϊόντα. Δίνεις εσύ σαν γιατρός και λες αυτό σου ταιριάζει γιατί είσαι επιρρεπής στην κολπίτιδα, γιατί είσαι επιρρεπής... Ακριβώς. Ένα προϊόν καθαριστικό για την ευαίσθητη περιοχή μπορεί να χρησιμοποιείται σε καθημερινή βάση? Βεβαίως. Ή πρέπει να αλλάζεις? Ένα προϊόν, και ειδικά τα προϊόντα αυτά τα συγκεκριμένα για τα οποία μιλάμε τα Eva, μπορούν να χρησιμοποιούνται όσες φορές θέλουμε την ημέρα, σε οποιαδήποτε περίπτωση. Δηλαδή μετά την ούρηση, μετά ή πριν από την επαφή, που πολλές γυναίκες αισθάνονται ότι θέλουν τέλος πάντων να κάνουν μια περιποίηση κτλ. Ή αγχώνονται για τυχόν μικρόβια και όλα αυτά. Δεν υπάρχει κανένα απολύτως πρόβλημα όσον αφορά τη συχνότητα μέσα στην ημέρα και δεν υπάρχει και κάποιο χρονικό όριο σε εισαγωγικά που πρέπει να χρησιμοποιούνται αυτά τα προϊόντα. Άρα στην ουσία βρίσκεις αυτό που σου ταιριάζει και το χρησιμοποιείς. Και το χρησιμοποιείς εφάπαξ. Τόσο απλά. Μέχρι να σου πει ο γιατρός ότι άλλαξαν οι ανάγκες σου. Π.χ. είχα μάθει σε αυτό το ταξίδι ότι υπάρχει ενυδατικό. Δεν ξέρω ποιο είναι από αυτά. Το πιο ενυδατικό σε εισαγωγικά, γιατί στην πραγματικότητα όλη η σειρά προσφέρει ενυδάτωση. Απλά επειδή ανάλογα με την ηλικία αλλάζουν και οι ανάγκες μας. Αυτό και έμαθα και χρειάζεται ένα ενυδατικό καθαριστικό μια μεγαλύτερη ηλικία. Ακριβώς εκεί θα πήγαινα. Λοιπόν, το πιο ενυδατικό λοιπόν είναι αυτό εδώ πέρα, το οποίο το δίνουμε σε γυναίκες οι οποίες είναι στην εμεινόπαυση, όπου ούτως ή άλλως η περιοχή χάνει τη φυσική της ενυδάτωση εισαγωγικά. Και ταλαιπωρείται και πολύ γυναίκα. Και βέβαια, ακριβώς, είναι εξαιρετικό για γυναίκες οι οποίες έχουν σαχαρόδι διαβήτη ή οποιαδήποτε άλλη πάθηση η οποία δημιουργεί υπέρ του δέοντος ξηρότητα, αν μπορώ να χρησιμοποιήσω αυτόν τον όρο ενυδάτωση. Χρησιμοποιώντας λοιπόν αυτό το καθαριστικό το οποίο ταιριάζει σε εσένα, μπορείς να προλάβεις και καταστάσεις. Μπορείς να προλάβεις γιατί τα προϊόντα, ουρολιμόξεις, ξηρότητα, οτιδήποτε, τέλος πάντων, οποιοδήποτε θέμα έχει κάθε γυναίκα. Βέβαια, γιατί τα προϊόντα αυτά, επειδή ακριβώς είναι ειδικά σχεδιασμένα στο να διατηρούν σταθερό το pH του κόλπου, με το που πάει να αλλάξει, ακριβώς αποτρέπουν. Μάλιστα. Αυτό βέβαια μέσα σε λογικά πλαίσια. Ναι, δηλαδή, αν εγώ σου πάρω 15 μέρες αντιβίωση, δεν θα μου αρκεί το καθαριστικό της ευαίσθητης περιοχής. Εκεί θα πρέπει μάλλον να ενισχύσω και με κάτι παραπάνω. Για αυτή την περίπτωση, αν ας πούμε εγώ ξέρω ότι θα πάρω, γιατί έπαθα μία οτίτιδα, έχω πρόβλημα με το δόντι μου και ξέρω ότι θα πάρω για μεγάλο χρονικό διάστημα αντιβίωση, καλό είναι πέρα από το καθαριστικό μου, οποιοδήποτε, το οποίο θα χρησιμοποιώ φανατικά και κανονικά, μπορώ να βάλω και κάποια άλλα πράγματα μέσα στη φαρέτρα μου της αντιμετώπισης και της πρόληψης. Υπάρχουν λοιπόν και σε μορφή κολπικού υποθέτου, αλλά και σε μορφή κάψουλας, πάλι από τη σειρά από τα Eva, υπάρχουν ειδικά προϊόντα με γαλακτοβάκυλους, τα οποία ενισχύουν τους γαλακτοβάκυλους οι οποίοι δεν λειτουργούν τόσο αποτελεσματικά, μπορούμε να πούμε, παίρνοντας αντιβίωση. Τα οποία βέβαια είναι κομμάτι του γιατρού σου να σου πει και να σου προτείνει. Ακριβώς. Απλά για να πω ότι ήθελα απλά να τονίσω ότι ανάλογα με τις συνθήκες μπορούμε να προσθέσουμε. Ανάλογα με τις ανάγκες δηλαδή που έχουμε. Τώρα θέλω να μοιραστώ και κάτι. Εγώ που έχω προδιάθεση σε ουρολιμόξεις και πραγματικά μπορεί να μου καταστρέψει τη μέρα αυτό. Οπότε είμαι πολύ προσεκτική και χρησιμοποιώ και συγκεκριμένα προϊόντα, γιατί αν συμβεί πραγματικά μου χαλάει ταξίδια, τη διάθεση, είναι τέλος πάντων και κάτι το οποίο έτσι σε ενοχλεί. Ξέρω ότι υπάρχουν καθαριστικά ειδικά. Υπάρχει λοιπόν το Crancept, το ειδικό καθαριστικό για την ευαίσθητη περιοχή, που ακριβώς επειδή έχει αυτά τα συγκεκριμένα εγχυλίσματα από cranberry,
Που είναι σωτήριο. Προστατεύει πάρα πολύ τις γυναίκες αυτές. Όπως σου είπα και προηγουμένως, είναι ανάλογα με τις ανάγκες κάθε γυναίκας. Έτσι λοιπόν, για παράδειγμα, μια γυναίκα η οποία γυμνάζεται, αθλείται, υδρώνει πάρα πολύ λόγω της άθλησης ή της δουλειάς πολλές φορές. Αντίστοιχο καθαριστικό για αυτή τη γυναίκα είναι το special. Ανάλογα λοιπόν με τις ανάγκες μας, τα προϊόντα Εύα έχουν τα αντίστοιχα καθαριστικά που μπορεί να εναλλάσσονται και στην ίδια γυναίκα ανάλογα με τη φάση στην οποία βρίσκεται. Δηλαδή, εγώ χρησιμοποιώ μία το ένα, μία το άλλο, ανάλογα με δεν υπάρχει κανένα απολύτως πρόβλημα. Οι πλύσεις. Τι είναι, πότε χρησιμοποιούνται? Δεν χρησιμοποιούνται σε καθημερινή βάση όπως χρησιμοποιείται το καθαριστικό. Αυτό εναπόκειται και λίγο στη γυναίκα και θα σου πω τι εννοώ. Τα προϊόντα αυτά τα συγκεκριμένα, τα Εύα, είναι τελείως αθώα υπό την έννοια ότι δεν περιέχουν φαρμακευτικές ουσίες, περιέχουν συστατικά όπως είναι είτε εκχυλίσματα από διάφορα βότανα, χαμομήλι, αλόι κτλ. Με βάση αυτό που μόλις είπα, θεωρητικά μια γυναίκα, ακόμα και αν θέλει να κάνει κάθε μέρα μια κολπική πλύση, την κάνει. Δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα, ούτε θα της δημιουργηθεί κάποιο θέμα. Παρόλα αυτά, οι κολπικές πλύσεις σίγουρα συστήνονται σε συγκεκριμένες περιπτώσεις. Όπως, παράδειγμα, έχω μία κολπίτιδα, έχω πολύ αυξημένα κολπικά υγρά, δίσοσμα. Θα δώσουμε ενδεχομένως το αντιμυκητιασικό που, αν πλέον η γυναίκα έχει κολπίτιδα, θα χρειαστεί. Αλλά ταυτόχρονα μπορούμε, και καλό θα ήταν, να χορηγήσουμε στη γυναίκα αυτή και κολπικές πλύσεις. Και στις πλύσεις δεν υπάρχει ηλικία. Σίγουρα δεν το κάνεις 10 χρονών. Οι πλύσεις προϋποθέτουν ότι η γυναίκα έχει σεξουαλικές επαφές, οπότε να μπορεί η συγκεκριμένη συσκευασία, η οποία πραγματικά είναι πάρα πολύ φιλική προς τον κόλπο, δηλαδή δεν είναι ούτε επώδυνη ούτε δύσκολη να πραγματοποιηθεί η πλύση. Βασική προϋπόθεση λοιπόν η γυναίκα αυτή να έχει σεξουαλικές επαφές. Τώρα πάω σε ακόμη ένα θέμα που με προβληματίζει. Είμαι 27 χρονών και ακόμα πονάω. Από την πρώτη μέρα που μου ήρθε η περίοδος, δεν θα την ξεχάσω, είχα κλειστεί στο σπίτι και ακόμα νομίζω ότι τις περισσότερες φορές παίρνω άδεια από τη δουλειά μου. Αυτό συμβαίνει γενικά. Αυτό το σύμπτωμα που αναφέρεις ονομάζεται δυσμηνόρια επιστημονικά. Είναι οι επώδυνες συνήθως πρώτες μέρες, πρώτη 24 ώρη και δεύτερο σε κάποιες γυναίκες, της εμεινουρήσεως. Υπάρχουν πάρα πολλοί λόγοι και αιτίες για δυσμηνόρια. Μία βασική αιτία είναι μια κατάσταση η οποία, αν και καλοήθης, δηλαδή δεν σχετίζεται με κακοήθης και καρκίνους και τέτοια πράγματα, λέγεται ενδομητρίωση. Είναι μια πολύ συνηθισμένη κατάσταση για τις νέες κοπέλες αυτό και μπορεί να σε συνοδεύει δυστυχώς μέχρι την εμεινόπαυση. Σε κάποιες περιπτώσεις. Μου λέει ότι μέχρι να γεννήσω. Άμα γεννήσω, μου λέει δεν θα πονάω. Μερικές τυχερές μπορεί μετά που κάνουν τον πρώτο τοκετό να είναι κάπως καλύτερα. Είναι ένα βασικός λόγος αυτό να κάνω παιδί. Σωστό. Τόσο πολύ πονάω. Καλό είναι αυτό. Υπάρχει λοιπόν ένα κίνητρο παραπάνω. Η ένταση τώρα είναι ανάλογα με το πώς το νιώθει και η κάθε γυναίκα. Γιατί υπάρχουν άνθρωποι που είναι πολύ ανθεκτικοί. Που τα αντέχουν. Ακριβώς. Άλλοι που δεν τα αντέχουν λιγότερο. Όπως και να έχει, είναι βασανιστικό και είναι και πάρα πολύ άσχημο, γιατί αν το πάρουμε και σε επίπεδο επαγγελματικό, παύλα κοινωνικό, φαντάσου πόσες γυναίκες παγκοσμίως δεν πηγαίνουν στη δουλειά τους, γιατί είναι ένα φαινόμενο παγκόσμιο, όπως καταλαβαίνεις, γιατί έχουν δυσμηνόρια. Δηλαδή ενδιαφέρει γενικά ακόμα και την οικονομία της υγείας το πράγμα αυτό. Ναι, ισχύει. Ακριβώς. Και μιας που είμαστε εδώ με την Εύα και την Ιντερμέντ, θέλω να μιλήσω για το αγαπημένο μου σωτήριο προϊόν. Θα το πω εγώ αυτό. Δεν χρειάζεται να πείτε τίποτα εσείς. Και αυτή την καρδούλα. Μπορώ να την ανοίξω. Θα την ανοίξω. Αυτή την καρδούλα. Είναι πολύ αποτελεσματική. Εμένα με έχει σώσει. Είναι πολύ αποτελεσματική. Τώρα δεν μπορώ να εξηγήσω ιατρικά γιατί αυτή η καρδούλα σώζει. Έχει μέσα. Αυτή λοιπόν. Τέλος πάντων, αυτή η καρδούλα λειτουργεί σαν θερμοφόρα. Μόνο αυτό εγώ μπορώ να εξηγήσω και μόνο αυτό μπορώ να πω, που πραγματικά έχουν υπάρξει φορές που έχω πάει με πλαστική θερμοφόρα στο γραφείο. Το έχω κάνει. Δεν είναι τόσο πρακτικό. Δεν είναι πρακτικό, αλλά είναι σωτήριο. Εντάξει. Και αυτή η καρδούλα πραγματικά την είχα δείξει τότε στο ταξίδι που την είχα δει, που είχαμε πάει με την Ιντερμέντ στη Ρώμη. Την είχα δείξει και στο Instagram και είχαν τρελαθεί πάρα πολλά κορίτσια. Είναι σωτήρια. Και θέλω να ρωτήσω, υπάρχουν κάποιοι που λένε ζέστη, κρύο στην περιοχή? Το κρύο σίγουρα δεν βοηθάει και το κρύο δεν βοηθάει σε κανενός είδους επώδυνο ερέθισμα. Δηλαδή
δεν είναι βοηθητικό. Σίγουρα, όχι. Πιο πρώτο χέρι. Το συγκεκριμένο σκεύασμα τοποθετείται, αυξάνει τη θερμοκρασία και με τον τρόπο αυτό δημιουργεί μια αίσθηση ανακούφισης, με λίγα λόγια. Για τις γυναίκες, για πάρα πολλές γυναίκες είναι πάρα πολύ αποτελεσματικό. Και αυτό είναι καλό, γιατί με τον τρόπο αυτό μπορούμε να αποφύγουμε τη λήψη αντιφλεγμονωδών που και ενοχλητικά είναι. Και φορτώνεις και τον οργανισμό σου με φάρμακα. Ναι, όσο μπορούμε καλό είναι να το αποφεύγουμε. Τώρα θέλω λίγο να μείνουμε στον ασταθή κύκλο, γιατί πάρα πολλά κορίτσια έχουν τέτοια θέμα. Μπορεί να μην τους έρθει για 2 μήνες, μετά μπορεί να τους έρθει σε 1 μήνα, 2 φορές. Πόσο σημαντικό είναι αυτό? Σε ποια ηλικία είναι σημαντικό? Σε ποια ηλικία σταματάει να είναι σημαντικό? Πολλά κορίτσια μπορεί να το έχουν από τις πρώτες περιόδους, μπορεί να μην έχουν σεξουαλική επαφή. Πρέπει να έρθουν στο γυναικολόγο να το κοιτάξουν. Επειδή πάρα πολλοί απασχολούνται οι μαμάδες με αυτό και αγχώνονται, αυτό που λέω είναι ότι γενικά στην περίοδο της εφηβείας το κοριτσάκι δικαιούται σε εισαγωγικά του να έχει άστατο κύκλο. Δεν υπάρχει λοιπόν λόγος να αναστατώνουμε τώρα ένα κοριτσάκι 11 και 12 και 13 ετών, έλα να σε πάω στο γυναικολόγο, ποιες νερά να κάνεις από πάνω υπέρηχο και όλα αυτά. Για το θέμα του κύκλου μιλώ. Ναι. Στην εφηβεία λοιπόν είναι απόλυτα αποδεκτό επιστημονικά το να υπάρχει αυτή η αστάθεια του κύκλου. Πότε δηλαδή να έρχεται η περίοδος, πότε να μην έρχεται, πότε να διαρκεί 2 μέρες, πότε να διαρκεί παραπάνω. Μέχρι λοιπόν τα 17-18 αναμένουμε, γιατί μέχρι τότε τόσο όλο το ορμονικό προφίλ είναι ακόμα δεν έχει τακτοποιηθεί. Ναι. Εάν η κοπέλα αυτή φτάσει στα 18 ή και λίγο παραπάνω και συνεχίζει ο κύκλος να είναι ασταθής, τότε καλό είναι μία επίσκεψη να γίνει στο γυναικολόγο, προκειμένου να γίνει ένα υπερηχογράφημα. Αν η κοπέλα δεν έχει επαφές, γίνεται διακυλιακά. Εάν έχει, γίνεται διακολπικά, και να γίνει και ένας ορμονικός έλεγχος, προκειμένου να διαπιστώσουμε μήπως υπάρχει κάποια ορμονική διαταραχή. Θέλω να μου πεις και για εκείνες τις μέρες πώς μπορούμε λίγο παραπάνω να περιποιηθούμε την ευαίσθητη περιοχή. Γιατί για να νιώθουμε εμείς καλύτερα κυρίως. Καταρχήν, πλενόμαστε κανονικά. Δηλαδή αυτά που παλιότερα λέγανε δεν κάνει να πλένεσαι και τα λοιπά, εννοείται είναι εγκληματικά, ναι, και όμως ακόμα τα ακούω μερικές φορές, βεβαίως. Πλενόμαστε κανονικότατα όσο πιο συχνά μπορούμε. Αλλάζουμε τη σερβιέτα ή το ταμπόν μας όσο πιο συχνά μπορούμε. Χρησιμοποιούμε κανονικά τα καθαριστικά μας, αυτά που χρησιμοποιούμε και τις υπόλοιπες μέρες του μήνα. Ενισχυτικά, σε εισαγωγικά όμως, μπορούμε, αν θέλουμε, εκεί προς το τέλος της περίοδου, προκειμένου να ξεφορτωθούμε σε εισαγωγικά αυτά τα τελειώματα, τα καφέ που όλες τις γυναίκες μας ενοχλούν και μας εκνευρίζουν, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και την κολπική πλύση, την post-menstrual, που είναι ιδανική προκειμένου αφενός να βγάλει από τον κόλπο μας όλες αυτές τις εκκρίσεις και αφετέρου να βοηθήσει λίγο τον κόλπο στο να επανέλθει σε εισαγωγικά στα normal του. Νομίζω ότι μου έλυσες όλες τις απορίες και σε ευχαριστώ πάρα πολύ, γιατί ξέρω ότι το πρόγραμμά σου είναι πολύ και εγώ ευχαριστώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ελπίζω πραγματικά και τα κορίτσια να λύθηκαν οι απορίες τους, κάποιες από τις απορίες τους. Αλλιώς εδώ είμαστε. Να τα ξαναπούμε, δεν χανόμαστε. Να τα πούμε. Εντάξει. Εμένα πάντως με βοήθησες πολύ. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ χάρηκα πάρα πολύ που ήρθες στο ιατρείο μου, στο δεύτερο ιατρείο μου που είναι καινούριο σε σχέση με το προηγούμενο, που είναι στον Πειραιά, η βάση μου. Το εγκαινιάσατε. Η παλιά, ναι, σχεδόν το εγκαινιάσατε και χαίρομαι πολύ. Αυτό ήταν λοιπόν το σημερινό βίντεο, επιμορφωτικό. Έμαθα κι εγώ πάρα πολλά πράγματα από τη Μαρίλια και πραγματικά ευχαριστώ την Ιντερμέτ που ήταν μαζί μου σε αυτό το βίντεο, γιατί ήθελα πάρα πολύ καιρό να κάνω κάτι σχετικό και νομίζω ότι ο Σεπτέμβρης, που είναι μετά τις διακοπές, είναι ο καλύτερος μήνας για να συζητήσουμε για τη φροντίδα, για την περιποίηση της ευαίσθητης περιοχής και γενικότερα για γυναικολογικά θέματα. Παρ' όλα αυτά, αν έχετε κι άλλες ερωτήσεις, με μεγάλη μου χαρά να κάνουμε ακόμη ένα τέτοιο βίντεο και να τις συζητήσουμε. Οπότε είτε αφήνετε σχόλιο κάτω από το βίντεο, είτε μου στέλνετε προσωπικά μηνύματα σε Instagram, Facebook, email. Θα σας αφήσω από κάτω το email μου σε περίπτωση που δεν θέλετε να φανεί το όνομά σας. Οπότε με μεγάλη μου χαρά θα περιμένω και άλλες απορίες σας, έτσι ώστε να λύσουμε κάθε μία απορία σχετική με τέτοια θέματα. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο. Αν σας άρεσε, βεβαίως μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe, να πατήσετε το κουδουνάκι και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βιντεάκι.